Κόπτουμε το δελτίο μας καθώς επιβεβαιώθηκε το πρώτο κρούσμα κορονοϊού σε γυναίκα 38 ετών στην Θεσσαλονίκη. Όπως γνωρίζουμε όλοι, ο ιός COVID έχει αρχίσει να εξαπλώνεται και στην Ελλάδα. Εμείς το Μάιο έχουμε μπροστά μας το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, οπότε θα συνεχίσουμε την προετοιμασία μας, παρακολουθώντας την εξέλιξη και θα δούμε τι θα γίνει. 6 το πρωί της Δευτέρας 23 Μαρτίου, από αύριο δηλαδή, να ισχύσει απαγόρευση κάθε άσκοπης κυκλοφορίας και μετακίνησης πολιτών σε ολόκληρη την επικράτεια. Όταν άρχισε η εξάπλωση του ιού στην Ελλάδα, η ομάδα μας βρισκόταν σε κατάσταση προετοιμασίας για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα των Συλλόγων. Στην αρχή ήμασταν επιφυλακτικοί και παρακολουθούσαμε τις εξελίξεις. Μετά την πρώτη καραντίνα δεν περιμέναμε να έρθει ένα δεύτερο κλείσιμο τόσο γρήγορα και για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Δυστυχώς όμως το διάστημα ήταν πολύ μεγάλο και κάποια πράγματα μένουν στη θεωρία. Οι αθλητές χρειάζονται στήριξη τόσο σωματικά όσο και ψυχολογικά. Ο σύλλογός μας είναι ο πλέον φιλικά προσκύμενος προς την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία από τους συλλόγους της Ελλάδας. Εδώ και στην ουσία έχει ξεκινήσει εδώ και 1,5 χρόνο η πανδημία και το χόκκι μπήκε στο γήπεδο για κάποια μικρά διαστήματα και στη συνέχεια εδώ και 8 μήνες πόσο είναι δεν έχει ξαναπλησιάσει το γήπεδο. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο σύλλογος σταμάτησε τις δραστηριότητές του. Με τις ενέργειες του προπονητή, του Ανδρέα του Μιχαήλ και της ομάδας του. Η κατάσταση που βιώνουμε στο άθλημα είναι, αν όχι η πιο δύσκολη, μία από τις πιο δύσκολες που έχουμε περάσει ποτέ. Υπάρχουν σοβαρές επιπτώσεις πέρα από το ψυχολογικό και το σωματικό και στην εξέλιξη των παικτών μας. Ψάχνουμε να βρούμε το κίνητρο για να καταφέρουμε να βοηθήσουμε τους αθλητές μας να κατευθούν σε μια κατάσταση. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε χάσει ήδη 2 συμμετοχές σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Μία το 2020 και μία τώρα το 2021. Εμένα ο αθλητισμός είναι η ζωή μου. Εδώ και περίπου 1 χρόνο νιώθω ότι δεν ζω, ότι είμαι σε μια παύση. Δεν νιώθω θλίψη γιατί πλέον συνήθισα να αντέχω. Οι συνεχόμενες αλλαγές του lockdown και των μέτρων με έκαναν να χάσω την υπομονή μου και στο τέλος να απελπιστώ. Νιώθω πως ζω τη ζωή κάποιου άλλου, πως δεν είμαι εγώ. Ξυπνάω χωρίς στόχους, μένω στάσιμος και κοιμάμαι χωρίς ελπίδα. Δίνοντάς μου πίσω τον αθλητισμό, μου δίνετε πίσω τη ζωή μου. Όταν ξεκίνησα το χόκκι δεν είχα καθόλου σχεδόν εμπειρία με το άθλημα, μόνο από παρακολούθηση αγώνων. Αλλά μπήκα σε ένα πρόγραμμα προπόνησης που σταδιακά θα μπορούσα να λάβω μέρος και σε αγώνες, με απότερο σκοπό να καταφέρω μια μοναδική ευκαιρία να είμαι στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Αλλά δυστυχώς ήρθε ο κορονοϊός, η πανδημία με την καραντίνα και ό,τι αυτό συνεπάγεται, που δυστυχώς ένα ίσως και όνειρο ζωής για μια συμμετοχή σε ένα Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, σε ένα ομαδικό άθλημα, να φέρει σε αυτό ένα stop χωρίς να ξέρεις και εγώ και οι συμπαίκτες μου σε τι κατάσταση θα επιστρέψεις, πότε θα επιστρέψεις και τι έχεις να αντιμετωπίσεις όταν θα έρθει αυτή η ώρα. Και δυστυχώς ήταν μάλλον μια ευκαιρία που για μένα χάθηκε. Μετά το τέλος της πρώτης καραντίνας, το μεγαλύτερο ποσοστό των αθλητών μας επέστρεψε στο γήπεδο και στις δραστηριότητες. Τώρα βέβαια, ύστερα από αυτή τη μακρόχρονη καραντίνα, δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς θα συμβεί και δεν είμαστε και τόσο αισιόδοξοι, καθώς αρκετοί αθλητές μας δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση. Όλα μας τα πλάνα για το χτίσιμο και την διεξαγωγή του διασυλλογικού πρωταθλήματος χάθηκαν. Προσπαθούμε να είμαστε κοντά στους αθλητές μας, ούτως ώστε η επιστροφή μας στο γήπεδο να γίνει όσο πιο ομαλά γίνεται.